δεν είναι η μισθή των εργαζόμενων και το κατρακύλισμά τους που θα σώσει τις επιχειρήσεις. Οι εργαζόμενοι πρέπει να παίρνουν αξιοπρεπείς μισθούς και το βλέπουμε το παράδειγμα εδώ στον ΕΡΤΑ. Όχι μόνο δεν σώθηκε από το 17 που έκοψαν τους μισθούς, αλλά μεγάλωσε το κατρακύλισμά τους. Και βρεθήκαμε, αγαπητοί συνάδελφοι, τώρα να μιλάνε για εθελούσιες εξόδους κλπ. Η αποζημίωση που είχαμε εμείς χρησιμοποιήθηκε δυστυχώς για να στέλνουν ψιθύρους δεξιά και αριστερά ότι θα κοπεί, με αποτέλεσμα να φεύγουν χωρίς να το έχουν στο πρόγραμμα οι συνάδελφοι στη σύνταξη, που οδήγησαν στην έξοδο με ψιθύρους. Και αυτό που δεν περιμέναν οι συνάδελφοι, φύγαν, κάποιοι φύγαν πολλοί, περίμεναν να πάρουν την αποζημίωση. Εδώ όμως βρισκόμαστε μπροστά σε μια κατάσταση τραγική, μπορεί να χαρακτηριστεί, γι' αυτό δεν πρόκειται να τα αφήσουμε έτσι, μαζί με την Ομοσπονδία των Εργαζόμενων. Ήρθαν λοιπόν μέσα στον κορονοϊό, 13 Μάρτη, και πήρε η διοίκηση μια απόφαση. Αυτέρετη, κατάργησε από μόνη της, χωρίς να κουβεντιάσει με κανέναν, ούτε με το συνδικάτο, τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Και από εκεί που η αποζημίωση ήταν 30 χιλιάρκα, εμψυχρό την κάνει 15. Και ακούστε, έχει και συνέχεια. Την κάνει 15, όχι για αυτούς που θα φύγουν μετά την απόφαση, αλλά και για αυτούς που είχαν φύγει. Είναι τραγικό. Συνάδελφος που έφυγε στο τέλος του 18, την τελευταία μέρα, πήρε 30.070 ευρώ. Συνάδελφος που έφυγε λίγες ώρες αργότερα, την πρώτη ή τις δύο του μήνα, του δίνουν τώρα 15. Ευχαριστώ τον συνάδελφο τον Γιώργο του Μπεπόνη, όχι μόνο για τη σημερινή πρόσκληση, αλλά και για τη συνεργασία που έχουμε στη Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα των Συνταξιουχικών Οργανώσεων. Είναι η δύναμή μας, η Συντονιστική Επιτροπή. Είμαστε όλοι συνταξιούχοι εκεί, γιατί έτσι μπορούν να λυθούν και να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα τα οποία βιώνουμε και που τα τελευταία 10 χρόνια έγιναν ανυπόφορα για τη ζωή μας. Είμαστε εδώ, συμπαραστεκόμαστε, είμαστε εδώ γιατί πιστεύουμε ότι ο αγώνας είναι κοινός, είμαστε εδώ γιατί θεωρούμε ότι έχει πάρει ο εργαζόμενος από τη δουλειά του, ότι πήρε ο συνταξιούχος τη σύνταξή του, είναι πολύ λίγο από αυτά που έχει προσφέρει, από όλα εκείνα τα οποία έχει πληρώσει και στο βωμό της εκμετάλλευσης και στο βωμό των ασφαλιστικών ταμείων, που όπως βλέπετε και δεν είδαμε τα προηγούμενα χρόνια, τα σάρωσαν με μια νομοθετική πράξη, τα σάρωσαν με ένα νόμο, τα σάρωσαν με μια υπουργική απόφαση, και τώρα εσάς εδώ έρχονται με τον ίδιο τρόπο να πάρουν πίσω ό,τι εσείς πληρώσατε και με αγώνα έχετε κατακτήσει. Συνάδελφοι, όταν λέμε ότι ο δρόμος του αγώνα είναι μονόδρομος, το εννοούμε και πρέπει να το εννοήσουμε όλοι μαζί. Κανένα μέτρο αντεργατικό, αντιλαϊκό, αντισυνταξιουχικό δεν θα περάσει εάν δεν το δεχτεί αυτός ο οποίος υπόκειται είτε με εκβιασμούς, είτε με ψέματα, είτε με προπαγάνδα να το δεχτεί. Επομένως, ο δρόμος του αγώνα όλων των συνταξιούχων είναι μονόδρομος, είναι αγώνας που πρέπει να δυναμώσει, είναι αγώνας που πρέπει να πάρει εκείνες όλες τις αποφάσεις για να συνεχίσει με αιτήματα που αφορούν την ζωή μας, την υγεία μας, τις συντάξεις μας, τα δικαιώματά μας και μας και των παιδιών μας. Είναι μονόδρομος ο αγώνας και θα κερδίσουμε και θα κερδίσετε και θα
διεκδικούμε να πάρουμε πίσω από κανέναν άλλο. Σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη και υγεία.